Το κορυφαίο iPhone της επόμενης χρονιάς αναμένεται ευρέως να είναι ένα foldable τηλέφωνο με την επωνυμία iPhone Fold. Αυτό που περιμένουμε από την Apple είναι ένα foldable τηλέφωνο τύπου βιβλίο, με την οθόνη να προσεγγίζει το μέγεθος ενός iPad mini. Όπως είναι συνήθως με τα foldable τηλέφωνα, αναμένουμε μια εξωτερική οθόνη που θα παρέχει παρόμοια λειτουργικότητα με τα υπάρχοντα iPhones όταν το τηλέφωνο είναι κλειστό και μια σημαντικά μεγαλύτερη εσωτερική οθόνη μόλις η συσκευή ξεδιπλωθεί. Οι κάμερες selfie θα χρειαστούν τόσο στις εξωτερικές όσο και στις εσωτερικές οθόνες. Πιστεύετε ότι η Apple θα χρησιμοποιήσει μια κάμερα τύπου punch hole στην εξωτερική οθόνη. Αντί για το Dynamic Island, θα υπάρχει μία μόνο στρογγυλή τρύπα για την κάμερα. Προηγούμενες αναφορές έχουν προτείνει ότι η εσωτερική οθόνη θα είναι περίπου 7,8 ίντσες, ενώ η τελευταία αναφορά προτείνει ξανά κάτι ελαφρώς μικρότερο στις 7,58 ίντσες. Η ίδια αναφορά προτείνει ότι η Apple θα χρησιμοποιήσει μια κάμερα κάτω από την οθόνη για τη μεγαλύτερη εσωτερική οθόνη. Επειδή θα ήταν ακριβό να εφαρμοστεί το Face ID στο iPhone Fold, περιμένουμε η Apple να χρησιμοποιήσει το Touch ID ενσωματωμένο στο πλευρικό κουμπί. Ένας από τους λόγους που πιστεύετε ότι η Apple περίμενε τόσο πολύ πριν λανσάρει το δικό της foldable τηλέφωνο είναι ότι η εταιρεία φέρεται να μην ήταν ικανοποιημένη με μια εμφανή πτυχή. Περιμένουμε να δούμε μια σχεδόν αόρατη πτυχή στο κέντρο της οθόνης και έναν πολύ ανθεκτικό μηχανισμό με ντεσέ. Ένα πράγμα για το οποίο δεν έχουμε ακούσει πολλά είναι η διάταξη της πίσω κάμερας. Ωστόσο, είναι πιθανό ότι το εξαιρετικά υψηλό κόστος κατασκευής και η πιθανή λιανική τιμή του iPhone Fold μπορεί να οδηγήσουν την Apple σε συμβιβασμούς. Παρ' όλα αυτά, ορισμένοι αναλυτές είναι εξαιρετικά αισιόδοξοι για τις πιθανές πωλήσεις.